πάμε να αλλάξουμε θέμα και κλίμα σε αυτό που είπαμε, σε αυτό που κυριαρχεί στην παγκόσμια επικαιρότητα και ένας γενικότερος συναγερμός. Έχουμε στην άκρη τη σύνδεσης μας του στρατηγικού αναλυτή, τον κύριο Σάβα Καλιντερίδη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κανελόπουλε. Είναι εξαιρετικά σοβαρή η κατάσταση. Έχουμε ένα παγκόσμιο σοκ από την τραγωδία που εξελίσσεται και έχουμε και μία εικόνα που φαίνεται ότι κάπου οδηγεί πολύ δυσάρεστα, πραγματικά, μέρα με την ημέρα. Πού αναμένεται να φτάσει όλο αυτό? Απόψε είχαμε μία εξέλιξη που δεν ήταν αναμενόμενη, διότι άλλα προέκυπταν από τις μέχρι σήμερα δηλώσεις της Ισραηλινής πλευράς. Αποφασίστηκε από πλευράς του Ισραήλ να αποσύρει όλους τους διπλωμάτες και τους πρέσβεις από την Τουρκία, την Ιορδανία, την Αίγυπτο, τον Μπαχρέιν, τον Μαρόκο, σχεδόν από όλες τις γειτονικές χώρες αραβικές και από την Τουρκία. Αυτό λοιπόν δεν έχει να κάνει με αυτά που συνέβησαν μέχρι τώρα εναντίον των διπλωματικών αρχών σε αυτές τις χώρες. Έχει να κάνει μάλλον με αυτά που θα ακολουθήσουν μετά την εισβολή του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα. Κατά πάσα πιθανότητα αυτή η κίνηση προϊονίζεται εισβολή του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα. Και επειδή σε αυτή την επιχείρηση θα υπάρχουν άμαχοι νεκροί και θα έχουμε σοβαρές αντιδράσεις από πλευράς των αραβικών και των μουσουλμανικών χωρών, γι' αυτό εκτιμώ ότι έγινε αυτή η κίνηση να αποσυρθούν όλοι οι διπλωμάτες. Τώρα η εικόνα της μάχης που έχουμε, τι ακριβώς αφορά? Γιατί δεν έχουμε φτάσει ακόμα στην χερσαία επιχείρηση. Προφανώς θα αποφευχθεί αυτή? Να αφήσω και αυτό το ερώτημα. Όχι, μα σας είπα ότι η απόσυρση όλων των διπλωματών από τις γειτονικές χώρες προϊονίζεται η εισβολή. Είχαμε και κάποιες κινήσεις σήμερα και του ιδίου του Υπουργού Άμυνας και του ιδίου του Πρωθυπουργού εκεί στα σύνορα με τη Γάζα. Είχαμε και μια δήλωση που λέει από αύριο θα τα λέμε μέσα από τη Γάζα. Μάλλον η απόσυρση των διπλωματών προϊονίζεται εισβολή. Και το ερώτημα είναι πώς θα αντιδράσει ο λεγόμενος άξονας της αντίστασης κατά το Ιράν, άξονας του κακού κατά το Ισραήλ και τη ΣΥΠΑ. Άξονας της αντίστασης είναι το Ιράν, η Συρία, η Χεσμολάχ και οι δυνάμεις των Χούθι στην Ιεμένη και διάφορες άλλες ομάδες, όχι κράτη, που συμπαρατάσσονται με το Ιράν στον πόλεμο εναντίον του κράτους του Ισραήλ. Αυτές οι ομάδες μέχρι πού μπορεί να φτάσουν? Και το λέω, δηλαδή μπορεί να φτάσουμε σε μια γενικότερη ανάφλεξη? Είχαμε μία δήλωση, μία διαρροή μάλλον από το Πολεμικό Συμβούλιο σήμερα, όπου ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ είπε ότι η Χεσμολάχ του Λιβάνου έχει δεκαπλάσια ισχύ από την Χαμάς. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι μπήκαν τα σχέδια στο τραπέζι. Τώρα, εάν εμπλακεί η Χαμάς, ακούστε, δυνητικά υπάρχουν 5 μέτωπα εναντίον του Ισραήλ. Το ένα είναι στη Γάζα, το δεύτερο είναι στο βόρειο Λίβανο ή στο βόρειο Ισραήλ είτε στο νότιο Λίβανο με τη Χεσμολάχ. Το τρίτο είναι στα υψώματα του Γκολάν, όπου μπορεί το Ιράν με παραστρατιωτικές ομάδες ή με πολιτοφύλακες που έχει στη Συρία να επιτεθεί εκεί. Το τέταρτο είναι η Δυτική Όχθη, στο εσωτερικό δηλαδή, αν έχουμε εκεί εξέγερση είναι περίπου, αν δεν κάνω λάθος, 2,5 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια είναι οι Παλαιστίνοι εκεί. Και υπάρχει και ένα πέμπτο μέτωπο, είναι τα 2,5 εκατομμύρια Παλαιστίνοι πρόσφυγες που κατοικούν στην Ιορδανία, κοντά στα σύνορα όμως με το Ισραήλ και εκεί κοντά στη Δυτική Όχθη. Τώρα, εάν πυροδοτηθεί ο κύκλος των 5 μετώπων, τότε θα έχει να αντιμετωπίσει ένα πολύ σοβαρό επιχειρησιακό πρόβλημα το Ισραήλ. Άλλωστε, επειδή ακριβώς η κατάσταση δεν θα είναι εύκολη, προσέτρεξαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής να συνδράμουν στο Ισραήλ στη φάση αυτή σε επίπεδο ηθικό, με την παρουσία των 2 αεροπλανοφόρων και των συνοδών πλοίων στην περιοχή. Το δεύτερο δεν έχει φτάσει ακόμα. Πάντως το πλοίο διοίκησης του 6ου στόλου που μέχρι τώρα ήταν στην Ιταλία ήδη πλέει προς την Ανατολική Μεσόγειο, που σημαίνει ότι εκεί θα είναι ο διοικητής του 6ου στόλου για να συντονίζει τις επιχειρήσεις του 6ου στόλου εάν και εφόσον χρειαστεί. Θα είναι ένας μακρύς πόλεμος από ό,τι καταλαβαίνουμε, έτσι. Δεν θα είναι μία υπόθεση
ημερών, δυστυχώς, γιατί βλέπουμε και τις εικόνες με τους αμάχους, όλη αυτή την τραγωδία που εξελίσσεται και όλο αυτό της αλληλοκατηγορίας. Έχουμε δηλώσεις και από πλευράς εν ενεργεία ανωτάτων αξιωματικών και για παράδειγμα ένας στρατηγός πρώην διοικητής της μεραρχίας της Γάζας είπε ότι ο πόλεμος θα διαρκέσει 6 με 8 μήνες για να ελεγχθεί η λωρίδα της Γάζας και να εξουδετερωθούν οι ένοπλοι της Χαμάς. Πάντως θα είναι μία επιχείρηση που θα διαρκέσει μήνες και όχι εβδομάδες. Και υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα, κύριε Καρλό. Ναι, παρακαλώ. Υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα, η στοχοποίηση των Αμερικανών στις χώρες της περιοχής. Γιατί οι Αμερικανοί διαθέτουν βάσεις και δυνάμεις στο Ιράκ, στη Συρία και σε άλλες περιοχές, για παράδειγμα στα Εμιράτα, στο Κατάρ. Κατά πόσον θα στοχοποιηθούν αυτές οι δυνάμεις, όχι από κάποιο κράτος, αλλά από ομάδες οι οποίες υποστηρίζονται από το Ιράν. Ήδη είχαμε απόπειρες επιθέσεων και στο Ιράκ εναντίον της αεροπορικής βάσης Αλ-Άσαντ, όπου εδρεύουν αεροπορικές δυνάμεις στον ΗΠΑ, και σήμερα είχαμε και 2 απόπειρες με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με πυραυλικά χτυπήματα στην Αλ-Τάνφ και στις πετρελαϊκές εγκαταστάσεις της Κονόκο στη βορειοανατολική Συρία. Άρα θα κλιμακωθεί ο πόλεμος με βάση τις ενδείξεις και πέραν των στόχων του, πέρα από τα 5 μέτωπα που προανέφερα πριν από λίγο το Ισραήλ, και αναφέρομαι στους αμερικανικούς στόχους. Και την ίδια ώρα θα υπάρχει αυτό το blame game της μεταφοράς των ευθυνών των αλληλοκατηγοριών για το ποιος πραγματοποιεί τα αιματηρά χτυπήματα, γιατί είδαμε αυτές τις σοκαριστικές εικόνες στο νοσοκομείο στη Γάζα που νομίζω δεν έχουν προηγούμενο. Ξέρετε, αυτή τη στιγμή πολιτικά δεν έχει σημασία. Ό,τι και να επικαλείται η μία ή η άλλη πλευρά, ό,τι ήταν να γίνει ως αποτέλεσμα αυτής της επίθεσης στο νοσοκομείο έγινε. Δηλαδή σήμερα ό,τι επιχειρήματα και αποδείξεις και ντοκουμέντα να παρουσιάσει το Ισραήλ δεν πρόκειται να πείσει καμία μουσουλμανική χώρα, καμία αραβική χώρα. Η κοινή γνώμη πλέον έχει πιστεί, έχει πυροδοτηθεί, θα έλεγα. Αυτή η ιστορία πλέον, το ποιος φταίει, κατά την άποψή μου αποτελεί παρελθόν. Από τούτο και στο εξής θα πρέπει να γίνει διαχείριση από τους ενδιαφερόμενους της κατάστασης που ήδη έχει δημιουργηθεί. Επειδή λέμε για διαχείριση, υπάρχει και ένα παγκόσμιο alert αυτή τη στιγμή, ένας παγκόσμιος συναγερμός για ενδεχόμενα τρομοκρατικά χτυπήματα και βλέπουμε τι συμβαίνει και στις ΗΠΑ και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτός είναι ο τρίτος κύκλος. Ο πρώτος είπαμε πέριξε το Ισραήλ, ο δεύτερος είναι αμερικανική στόχη στην περιοχή, ο τρίτος είναι σε ευρωπαϊκό κυρίως, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο οι επιθέσεις των λεγόμενων μοναχικών λύκων, είτε της Αλ-Κάιντα είτε του Ισλαμικού κράτους ή ακόμα και μοναχικοί λύκοι μουσουλμάνοι, οι οποίοι επηρεάζονται από τα κοινωνικά δίκτυα, τρελαίνονται κάποια στιγμή και είτε σκοτώνουν κάποιο δάσκαλο είτε σκοτώνουν ανθρώπους που, όπως έγινε στο Βέλγιο, τους Σουηδούς που σκότωσαν χωρίς να έχουν ιδέα τι θα μπορούσε να τους συμβεί, ενώ περπατούν αμέριμνοι σε κάποιο δρόμο κάποιες ευρωπαϊκής πρωτεύουσας. Ναι, υπάρχει θέμα. Νομίζω σήμερα οι Υπουργοί Μετανάστευσης συσκέπτονται στις Βρυξέλλες για αυτό το λόγο. Πώς θα προστατέψουν από τούδη και στο εξής τα σύνορα. Αλλά κύριε Κανελόπουλε, το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν. Έπρεπε χρόνια τώρα να έχουν πάρει μέτρα για να μην δημιουργηθούν τα προβλήματα που καλούνται τώρα να διαχειριστούν και να αντιμετωπίσουν στις χώρες της Ευρώπης. Όταν υπήρχαν φωνές, ξέρετε, που λέγανε παιδιά, πάρτε μέτρα, διότι καμία θρησκεία δεν είναι εξορισμού κακή. Αλλά η συγκεκριμένη θρησκεία, και αναφέρομαι στο Ισλάμ, όταν κάποια κέντρα αποφασίσουν να τη χρησιμοποιήσουν, γίνεται εξαιρετικά επικίνδυνη εκ της φύσης της, γιατί είναι αυτή η ιδεολογία της. Αυτό λοιπόν το θέμα έπρεπε να απασχολήσει την Ευρώπη και δεν την απασχόλησε και την απασχολεί τώρα εκ των υστέρων, και αφού μετράμε ήδη τα θύματα και τα επίχειρα, αν θέλετε, των πράξεών μας. Πληρώνουμε τα επίχειρα των πράξεών μας στο ζήτημα αυτό. Κάτι τελευταίο που θέλω να σας ρωτήσω. Την ίδια ώρα το μέτωπο της Ουκρανίας έχει τελειώσει, να το πω έτσι, στη συνείδηση, παρά το γεγονός ότι υφίσταται στην πραγματικότητα. Ξέρετε, οι ΗΠΑ αυτή τη στιγμή έχουν να διαχειριστούν 3 μέτωπα. Τα 2 είναι ανοιχτά και το ένα είναι σιγοβράζει.
Το πρώτο είναι η Ουκρανία, το δεύτερο και κυριότερο πιστεύω είναι αυτό της Μέσης Ανατολής, Ισραήλ και Χαμάς, και το τρίτο είναι της Ταϊβάν. Και γι' αυτό υποσχέθηκε, επειδή είμαστε ήδη σε προεκλογική περίοδο, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, ο κ. Μπάιντεν, να περάσει από το Κογκρέσο ένα ποσό 100 δισεκατομμυρίων δολαρίων για να υποστηρίξει αυτά τα τρία μέτωπα, Ουκρανία, Ισραήλ και Ταϊβάν. Μόνο που στις ΗΠΑ επικρατεί ένα χάος στη Βουλή των Αντιπροσώπων, είναι ακέφαλη, δεν υπάρχει πρόεδρος, για δεύτερη φορά ο Τζιμ Τζόνσον, αν δεν κάνω λάθος, δεν μπόρεσε να εκλεγεί, και εφόσον δεν υπάρχει πρόεδρος δεν είναι δυνατόν να περάσει και κανένα πακέτο προς οποιαδήποτε κατεύθυνση, και αναφέρομαι για σοβαρό πακέτο. Άρα υπάρχει μια αντικειμενική δυσκολία, ένα πρόβλημα στις ΗΠΑ, πέραν της δυσκολίας αυτής καθ' αυτής να διαχειριστεί αυτά τα τρία και να αντιμετωπίσει αυτά τα τρία μέτωπα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την παρένθεση. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, καλή δύναμη και μακάρι τα πράγματα την επόμενη φορά που θα τα πούμε να είναι πιο ήρεμα.